Υπόσχεση. Εκεί που το κλαρί μιας ηττιάς ακουμπούσε το νερό της λίμνης, εκεί ήταν και που ένας ειρήνος συνάντησε μια κάβια. Τα βλέμματά τους διασταυρωθήκανε. Και αμέσως έρωτας δυνατός χτύπησε και τους δύο. Γι' αυτόν εκείνη ήταν όμορφη όσο το ουράνιο τόξο. Και για εκείνη, αυτός ήταν κάτι σαν ένα λαμπερό, μαύρο μαργαριτάρι. «Αγαπώ το κατετί που πάνω σου έχεις», είπε ο Ειρήνος. «Σε αγαπώ έτσι όπως είσαι», είπε η κάβια. «Υποσχέσου μου ότι ποτέ δεν θα αλλάξεις». «Στο υπόσχομαι», είπε αυτός. «Αλλά έτσι όπως είναι σίγουρο ότι κάποια στιγμή ο καιρός θα αλλάξει, έτσι και ο Ειρήνος δεν γινότανε να κρατήσει την υποσχέσή του. Την επόμενη φορά που συναντηθήκανε, του είχαν φυτρώσει δύο πόδια». «Δεν κράτησες την υποσχέσή σου», παραπανέθηκε η κάβια. «Συγχώρεσέ με», την παρακάλεσε ο Ειρήνος. «Δεν αντέχω να μου είσαι θυμωμένη. Δεν τα ήθελα αυτά τα πόδια». «Αυτό που στ' αλήθεια θέλω είναι το όμορφο ουράνιο τόξο μου. Και εγώ αυτό που θέλω είναι το λαμπερό μαύρο μαργαριτάρι μου. Υποσχέσου μου ότι ποτέ δεν θα αλλάξεις», είπε η κάποια. «Το υπόσχομαι», είπε αυτός. «Αλλά έτσι όπως είναι σίγουρο ότι οι εποχές αλλάζουν, έτσι και την επόμενη φορά που συναντηθήκανε, δεν γινότανε παρά σε αυτόν να έχουν φυτρώσει και δύο χέρια». «Είναι η δεύτερη φορά που δεν κρατάς την υποσχεσή σου», έκλαψα η κάποια. «Συγχώρεσέ με», την παρακάλεσε ο Ειρήνος. «Δεν αντέχω να μου είσαι θυμωμένη. Δεν τα ήθελα αυτά τα χέρια. Αυτό που στ' αλήθεια θέλω είναι το όμορφο ουράνιο τόξο μου. Και εγώ αυτό που θέλω είναι το λαμπερό μαύρο μαργαριτάρι μου. Θα σου δώσω μια ακόμα ευκαιρία, την τελευταία», είπε η κάποια. «Αλλά έτσι όπως δεν γίνεται παρά ο κόσμος συνεχώς να αλλάζει, έτσι και ο Ειρήνος δεν γινότανε να κρατήσει την υποσχέσή του. Την επόμενη φορά που συναντηθήκανε, είχε χάσει την ουρά του». «Τρεις φορές μέχρι τώρα δεν κράτησες το λόγο σου. Η κάρδια μου έχει σπάσει σε τρία κομμάτια», είπε η κάποια. «Μα πάντα είσαι για μένα το δικό μου όμορφο ουράνιο τόξο», είπε ο Ειρήνος. «Μπορεί, αλλά εσύ δεν είσαι πια για μένα το λαμπερό μαύρο μαργαριτάρι μου. Αντίο, λοιπόν», είπε η κάποια και μετά σιέδηκε πάνω στο κλαρί της ηττιάς και μέσα στα δάκρυα της αποκοιμήθηκε. Μια ζεστή νύχτα με φεγγάρι. Ξύπνησε. Ο ουρανός είχε αλλάξει. Τα δέντρα είχαν και αυτά αλλάξει. Όλα γύρω είχαν αλλάξει.
εκτός από την αγαπό της για τον Ειρήνο, και αποφάσισε πως μπορεί αυτός τρεις φορές να μην είχε κρατήσει την υπόσχεσή του. Αλλά εκείνη για μια ακόμα φορά θα τον συγχωρούσε. Τίναξε τα φτερά της και πέταξε για να τον βρει. Εκεί που το κλαρί μιας σίτιας ακούβα το νερό της λίμνης. Ένας βάτραχος καθόταν πάνω στο φύλλο ενός νούφαρου. «Να σε ρωτήσω κάτι», ρώτησε εκείνη, «μήπως έτυχε να δεις το λαβερό μαύρο?» Μα πριν προλάβει να πει τη λέξη «μαργαριτάρι», ο βάτραχος πήδηξε, την άρπαξε με το στόμα του και την έκανε μια χαψιά. Ακόμα εκεί γύρω θα τον δεις να περιμένει, να νοσταλγεί το όμορφο ουράνιο τόξο του και να αναρωτείται που μπορεί να έχει αργέ